I'm Horo and welcome to Props Corner! Today I'll show you how I create this brush plate. Kaena is an original character based on World of Warcraft's Blood Elf Priest designs. So, let's get started and don't forget to activate the English subtitles. Ξεκινάμε λοιπόν με τα υλικά. Για την κατασκευή του θώρακα θα χρειαστούμε 1. Craft foam για τη βάση του. Γόρμπλα, μία ξυλόκαλα και ένα στάρι για την επένδυση του θώρακα. Και φυσικά ακριλικά χρώματα. Επιπλέον θα χρειαστούμε ψαλίδια, κοπίδια, ένα heat gun θα βοηθούσε πάρα πολύ. Αν δεν ξέρετε τι είναι το heat gun, ήρθε η ώρα. Ένα στυλό για να σχεδιάσουμε το πατρόν και φυσικά αυτά εδώ. Μπορείτε να φανταστείτε τι είναι αυτά. Για να κάνουμε ακριβώς το σχήμα. Φροντίστε οι σφαίρες που θα χρησιμοποιήσετε να είναι στο κατάλληλο size για το στήθος σας. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με το πατρόν. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να δώσετε πολύ προσοχή για το πώς θα είναι τα μέτρα και το σχήμα για να πετύχετε το κατάλληλο αποτέλεσμα με την πρώτη φορά. Για να δώσω προσοχή στο πώς να κατασκευάσουμε ένα άλμο, θα χρησιμοποιήσω κάποια έτοιμα tutorial που μπορείτε να τα βρείτε από την Kamui Cosplay. Περνάμε λοιπόν το πατρόν πάνω στο foam και στη συνέχεια στο Warbler. Φροντίστε να αφήσετε ένα περιθώριο γύρω από το πατρόν του Warbler για να μπορέσετε μετά να το ενώσετε και να μην κοπεί εδώ θα το κολλάτε με το foam. Θερμαίνουμε με ένα heat gun το foam ή αν δεν έχετε με ένα πιστολάκι μαλλιών μέχρι να γίνει μαλακό για να μπορέσουμε να το χρησιμοποιήσουμε. Προσέξτε, μην το ζεστάνετε πάρα πολύ γιατί θα δημιουργηθούν φουσκάλες οι οποίες θα καταστρέψουν το πατρόν μας. Ενώνουμε λοιπόν τα δύο κομμάτια γόρμπλα και ανάμεσα ένα foam. Χρησιμοποιούμε το foam ανάμεσα στο γόρμπλα για να μην χρειάζεται να βάλουμε περισσότερες τρώσεις γόρμπλα και να μας βγει πιο οικονομικό το τελικό αποτέλεσμα. Για το booby part θα χρησιμοποιήσουμε τη σφαίρα. Πρέπει να το πάνω κάτι λιβαντικό ώστε να μην κολλήσει το γόρμπλα με την πλαστική σφαίρα κατά τη διάρκεια της θέρμανσης. Εγώ χρησιμοποιώ αυτό το υλικό, το οποίο προστατεύει τις επιφάνειες όταν έρχονται σε επαφή με λάτζι για να μην κολλήσει πάνω του το λάτεξ. Επειδή στο κομμάτι του στήθους το γόρμπλα θα χρειαστεί πολύ τράβηγμα, θα ενώσω δύο κομμάτια γόρμπλα
για να αντέξει περισσότερο και να μην σχιστεί κατά τη διαδικασία. Για άλλη μια φορά λοιπόν ζεσταίνουμε όλα τα κομμάτια με το heat gun για να τα ενώσουμε μεταξύ τους. Ζεσταίνοντας όλα αυτά τα μικρά κομματάκια που περισσεύουν από το χόρμπλα, μπορούμε να τα πλάσουμε και να δημιουργήσουμε λεπτομέρειες για το θώρακά μας. Απλά σχεδιάζετε τα σχήματα όπως θέλετε και χωρίς κόλλα, απλά ζεσταίνοντας το πίσω μέρος τους, θα τοποθετείτε πάνω στο χόρμπλα και παραμένουν εκεί. Λοιπόν, αυτό το αποτέλεσμα είμαστε έτοιμοι για να προχωρήσουμε σε ένα ακόμα σημαντικό κομμάτι. Το prime είναι μια αναγκαία διαδικασία όταν δουλεύουμε με το χόρμπλα. Όσο πιο πολύ το δουλεύουμε, τόσο πιο τραχιά γίνεται η επιφάνεια και αυτό δεν το θέλουμε για η πανοπλία μας. Οπότε θα το περάσουμε πάνω με υλικά για να το ξανακάνουμε ηλίο. Αυτό μπορείτε να φαίνεται κιόλας το πώς είναι από μέσα το κομμάτι. Εδώ το δείτε. Ένα που το κάνω απ' έξω είναι. Θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν ξυλόκολλα και αστάρι για να το φέρουμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Συνήθως χρησιμοποιούμε ξυλόκολλα, αλλά εγώ προτιμώ να βάζω μέσα και 1/3 αστάρι, ώστε να μπορέσω να χειρίζομαι πιο εύκολα την ξυλόκολλα και να είναι πιο υγρή. Εγώ χρειάστηκε να απλώσω 3 με 5 στρώσεις στο θώρακα για να έρθει στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Φυσικά και στο κομμάτι του στήθους θα χρειαστούμε περισσότερη δουλειά από ότι στο υπόλοιπο θώρακα, γιατί το τραβήξαμε περισσότερο. By the light of the moon. Τέλος, ένα βασικό κομμάτι
κομμάτι και το τελικό αποτέλεσμα είναι το painting. Η διαδικασία που χρησιμοποιώ είναι να ξεκινάω από τα σκουρόχρωμα χρώματα και όσο πηγαίνει να ανοίγω προς το πιο φωτεινό. Αυτά για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το tutorial και αν έχετε ακόμα απορίες, αφήστε ένα comment από κάτω. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο!